Γεια σας παιδιά, και ήρθε η ώρα να κάνουμε Avra Farming με Brain Rods. Εδώ αυτά είναι τα Brain Rods μου. Έχω βάλει μέσα λερουλε. Βάλε πιτσόνε γασκινά. Ω! Μπες εσύ. Πού είναι? Ωραία, θα του πάρω Brain Rods αφού θέλει. Πού είναι εδώ ο άλλος? Να το. Sammini Spiderini. Πάμε. Παίρνουμε το σαμίνι. Το πάμε πάνω. Παίρνουμε το σαμίνι. Το βάζουμε εδώ. Zombie tralala. Παίρνουμε και το zombie tralala. Και τώρα το βάζουμε και αυτό και ήρθε η ώρα για Avra Farming. Ωραία, εγώ θέλω να τύχω αυτό το τεράστιο χταπόδι μετά 1,5 ώρα. Ναι. Θα τύχω αυτό το χταποδάκι. Ωραία, τώρα θα πρέπει να περιμένουμε 1,5 ώρα. Αλλά εντάξει, δεν μπορώ να περιμένω κάτι. You will now. Το δίνω. Vulturino scheletono. Καλύτερο. Πάμε εδώ. Φέρα αυτό. Παιδιά. Έχουμε δύο τώρα. Τον κακό.